Βγαίνει λοιπόν ο φύλακας από τη φυλακή και φωνάζει: Μήπως χτύψε κανείς, λέει. Ελπίζω να μην σακατεύτηκαν πολύ, λέει, κοιτώντας τα συντρίμμια. Θα την γλιτώσουν, είναι γερά καρύδια, λέει. Σκληρά καρύδια, λέει ο Λούκι Λουκ. Λούκι Λουκ, είναι άλλοι δύο εδώ, φωνάζει ένας άλλος στα συντρίμμια. Πού είμαι, πού βρίσκομαι, λένε ο ένας, ο Ντάλτον. Νομίζω ότι είχα ένα κομμάτι κρέας, λέει ο σκύλος. Σίγουρα μου το βούτυξε αυτός εδώ ο τύπος. Και κοιτάει τον Άβερελ. Ένα κουβά γρήγορα, λέει νερό. Και αρχίζουν και μαλώνουνε ο Άβερελ με το σκύλο. Εντάξει, όλα ξανά έγιναν όπως πρώτα, λέει ο Λούκι Λουκ. Έτσι λες εσύ, λέει ο Σερίφης. Μόλις τελειώσει μαζί τους ο γιατρός, βρείτε μου ένα μέσο για να τους μεταφέρω στη φυλακή. Πότε θα φάμε, λέει ο Άβερελ. Σκάσε, Άβερελ, λέει ο Τζόε.